Εμείς συγκεκριμένα θα παίξουμε εκεί πέρα, μαλάκα είναι... Είναι wild, bro. Δεν υπάρχουν δηλαδή. Είναι wild. Καλά, δεν το έμαθα σωστά. Αύριο γράφω στις μέρες το μάθημα, αλλά ο χρόνος κυλά. Δεν το κάνω για κανέναν, ούτε θέλω κανένα μπόνους. Η πόλη γεμάτη με drones. Ακόμα κολλημένοι μαθαίνουμε στο πάρκο πως το είχαμε μαύλει από μικρή. Θα θυμάμαι το παιδί μου να βλέπει καύλα και να πηγαίνει πάντα πιο εκεί. Λέει, συνηθίσα στα λάθη μου να με κρεμάνε. Τώρα που βρίσκομαι εδώ νιώθω ικανοποίηση. Στην εποχή πολλοί γουστάρουνε την ίντριγκα. Θυμίζουμε σε όλους πως η μουσική ενώνει. Ζούμε γι' αυτό μέχρι να μας ζήσει. Κουμπανιόμαστε πάνω στη σκηνή. Η ομάδα μου φέτος κατπατημένη μες στην πόλη. Είμαστε πιο τρελοί. Κι είμαστε μόνοι κι όλοι φόβοι. Λέει, πήρα βάρη στην πλάτη, κάνω weightlifting. Πίσω από την πλάτη μου μιλάνε, κάνουν shape shifting. Βίβε στην ομάδα, βίβε στην παρέα. Ζω την κάθε μου στιγμή σαν να είναι η τελευταία.